Φώτης Βασιλείου για τη συνέχεια. Καλώς ήρθες. Καλώς ήρθες για να μας προσγειώσεις με άλλο τρόπο βέβαια στα γήινα. Στα γήινα, εντάξει, να απογειωθούμε κιόλας. Έχει ενδιαφέρον αυτά που θα πούμε και σου έχω και μια ενότητα στο τέλος που σίγουρα θα σε απογειώσω. Έτσι. Θα σε πάω πίσω στο χρόνο. Πίσω στο χρόνο, πόσο πίσω στο χρόνο? I will take you back. Ωραία. Εντάξει. Επικαιρότητα λοιπόν, πήγαμε και είδαμε. Θα με βάλεις μέσα στη χρονοκάψουλα. Έτσι. Αλλά με πάρα πολύ ωραία εικόνα από αυτές που σου αρέσουν. Και αρέσουν και στον κόσμο. Πότε, περίμενε, ωραία, στον αέρα. Ναι. Ένα βήμα πιο πίσω. Ένα βήμα πιο πίσω για να φαίνεται, βεβαίως. Ένα βήμα πιο αριστερά. Εδώ, τώρα είμαστε εντάξει, ωραία. Νομίζω είναι καλά. Μισό βήμα πιο μπροστά. Πραγματικά μισό βήμα πιο μπροστά. Εντάξει, εκεί. Ωραία. Πάμε να δούμε το μεταναστευτικό. 51.737 αναφορές. Είναι σίγουρο ότι από αύριο θα έχει πολύ περισσότερες αναφορές λόγω και των χτεσινών γεγονότων. Είναι ένα θέμα που καίει. Ο κόσμος αρχίζει και διερωτάται το τι γίνεται και πάμε να δούμε μερικά tweets τα οποία, Άννα, δείχνουν ενδεικτικά... Θα μου επιτρέψεις, επειδή δεν δόθηκε η αφορμή νωρίτερα, γιατί έτρεχε η επικαιρότητα, έχουμε και τον Πρωθυπουργό που μιλάει στη Βουλή, οπότε τα παρακολουθούμε όλα. Ξεκινήσαμε την εκπομπή μας, βεβαίως με αυτές τις... Τραγικές εξελίξεις. Τραγικές εξελίξεις. Δεν υπάρχουν λόγια. Τώρα, όπου δεν υπάρχουν λόγια, τους ενοχλεί κάποιους που υπάρχει μουσική. Όπου υπάρχουν λόγια, τους ενοχλούν γιατί υπάρχουν λόγια. Εν πάση περιπτώσει, εγώ θέλω να πω ότι και προς απάντηση όλων εσάς, δύο είστε που βρίσκετε γλαφυρό κάτι ή κάτι άλλο. Μάλλον δεν σας αρκεί το θέμα, σας είναι πολύ μικρό για να ασχοληθείτε με κάτι τέτοιο. Έχουν επικοινωνήσει μαζί μας ψαράδες από τη Σάμο και νοσηλευτές από τη Μυτιλήνη. Μου τα λένε τώρα στο κοντρόλ που δέχονται και τα τηλεφωνήματα. Μη μας ευχαριστείτε. Εμείς σας ευχαριστούμε που είστε εκεί και με πολύ μεγάλη χαρά και με πολύ μεγάλο σεβασμό προς την δύναμη ψυχής που δείχνετε. Θα σας έχουμε κοντά μας και θα σας φιλοξενήσουμε τη Δευτέρα τηλεφωνικά, γιατί πρέπει να γνωρίζουμε ότι όλα δεν γίνονται ως διαμαγείας και καθόμαστε εμείς στον καναπέ μας αραχτή και λέμε «Αχ, κοίτα να δεις τι συμβαίνει». Κάποιοι άνθρωποι, χωρίς να το επιβάλλει το επάγγελμά τους, βρίσκονται εκεί και έρχονται εκεί ίδιοι αντιμέτωποι με το δικό τους θάνατο, όχι μόνο με του διπλανού τους. Το επιβάλλει η συνείδησή τους αυτό. Και γι' αυτό οφείλουμε μόνο να τους σεβόμαστε. Καμία άλλη κουβέντα. Θέλω να πω κάτι πάνω σε αυτό, αν μου επιτρέπεις, γιατί άκουσα λίγο και το σχόλιο που έκανες για τα social media. Θέλω να πω ότι δεν πρέπει να θυμώνουμε κατά κάποιο τρόπο με αυτούς τους ανθρώπους. Πρέπει περισσότερο να τους συμπονούμε που κάνουν τέτοια ατυχή σχόλια. Γιατί πλέον το διαδίκτυο δεν είναι ένας χώρος και τα social media στα οποία ο καθένας κάτω από ένα ψευδόνυμο μπορεί να γράφει και να βγάζει τα ψυχολογικά του προβλήματα. Δεν έχουμε εμείς πρόβλημα με τα social media και γι' αυτό είμαστε και μια εκπομπή που έχουμε ολόκληρη ενότητα. Όχι, άλλο ήθελα να πω ότι για τα μέσα δικτύωσης. Επειδή τα πράγματα αρχίζουν και μπαίνουν στην καμπύλη, στο οποίο είναι όλοι κάνουν συγκεκριμένο αυτό που θέλουν να πούν στα social media, αυτά τα άτομα αρχίζουν σιγά σιγά να περιθωριοποιούνται όσο και αν δεν το πιστεύεις σε αυτή την πλατφόρμα. Δεν με αφορά. Όποιος έχει προφίλ στα social media ξέρει πώς είναι το social media. Ακριβώς. Δεν μπαίνει με σκοπό να τα αλλάξει όλα, Ακριβώς. γιατί ξέρει που μπαίνει. Δηλαδή είναι σαν να σου πω εγώ έλα στην εκπομπή και να θέλεις εσύ να είναι νύχτα η εκπομπή. Μα ξέρεις ότι είναι πρωινή. Άρα δηλαδή τα δεδομένα δεν πας να τα αλλάξεις. Αυτό θέλω να πω, ότι τέλος πάντων αυτές οι πλατφόρμες σιγά σιγά αυτά τα λειτουργούν από μόνες τους. Πάμε λοιπόν με το μεταναστευτικό. Η Ελλάδα αποκτά έκτακτη γεωπολιτική σημασία, την οποία πρέπει να αξιοποιήσει κατάλληλα. Το πρώτο, μιλά για την σημασία και πώς της Ελλάδας στο γεωπολιτικό χάρτη και πώς πρέπει να την αξιοποιήσει. Και δεν είναι ένα θέμα δικό μας. Ακριβώς. Είναι ένα θέμα που αφορά ολόκληρη την Ευρώπη. Αφορά ολόκληρη την Ευρώπη, ακριβώς. Και εδώ πάμε λίγο για την Τουρκία. Είναι το τι γίνεται στη Συρία. Αιτία είναι το τι γίνεται στην Τουρκία. Γιατί είναι οι δύο πηγές. Η μία είναι η πηγή γιατί είναι η εμπόλεμη ζώνη που οδηγεί τους ανθρώπους στο να φύγουν, και η άλλη πηγή είναι εδώ που τους εκμεταλλεύεται και τους πνίγει. Είναι σωστή λέξη, εκμεταλλεύεται. Άρα, περιφερειακά λοιπόν, βρίσκουμε πολλά. Να δώσουμε χρήματα, να φτιάξουμε hot spot. Ναι, εντάξει, ωραία. Το πρόβλημα δεν θα σταματήσει έτσι όμως. Δεν θα σταματήσει και πρέπει να πάρθουν συγκεκριμένες πολιτικές και γενναίες αποφάσεις που θα το δούμε ότι ο κόσμος θέλει να γίνει κάτι τέτοιο. Μιλάει για την Τουρκία λοιπόν που μόλις πριν από λίγο ανέφερες και λέει γιατί δεν έλαβε η μέρος η Τουρκία στη μίνι σύνοδο κορυφή για το μεταναστευτικό. Γιατί θέλει να κάνει το δικό της deal με τις σχέσεις της που έχει με την Ευρώπη η Τουρκία. Ακριβώς. Αυτό είναι το βασικό. Πάμε στο επόμενο. Μετά την κατάργηση του μνημονίου και τις νέες επιτυχίες στις διαπραγματεύσεις για το μεταναστευτικό, σε λίγο θα συζητήσουμε
Ακόμα και για το όνομα Ελλάδα. Ελλάδα. Αρχίζουμε λοιπόν να έχουμε μια ανησυχία εδώ. Ο Τσίπρας γιατί δεν πιέζει με το μεταναστευτικό να κάνει ό,τι Ουγγαρία, Κροατία, Σλοβενία και παρακαλάνε την Τουρκία. Όλα συνδέονται κατά κάποιο τρόπο, αρχίζουν και τα συνδέουν και με την Τουρκία. Ναι. Είναι πολιτική το θέμα. Παρακαλάει την Τουρκία. Απλά η Τουρκία, και όχι μόνο η Τουρκία, απλά η Τουρκία έχει αυτή την έξαρση του δουλεμπορίου απέναντι. Τρέχετε να λύσετε το μεταναστευτικό τώρα που δεν έχουμε ανθρωπιστική κρίση στην Ελλάδα. Όλα καλά. Ναι. Αυτό βέβαια τώρα είναι λίγο σκεπτικό. ΦΠΑ στην παιδεία. Εδώ είμαστε. Εδώ έχει γίνει το απόλυτο αλαλούμ. Πάνω από 20.000 αναφορές. Καίει πάρα πολύ κόσμο, καίει περισσότερο κόσμο από ό,τι νομίζουμε. Γιατί καίει τόσο πολύ κόσμο, είναι τόσο πολύ εύποροι σε αυτή τη χώρα. Αυτό είναι το βασικό, ότι δεν είναι μόνο για τους εύπορους και πιστεύω ότι η κυβέρνηση το έχει καταλάβει σιγά-σιγά. Δεν βρίσκουν ισοδύναμα για ΦΠΑ. Το Υπουργείο Παιδείας παραπέμπει στον Οικονομικών, που παραπέμπει στον Πρωθυπουργό, που παραπέμπει στο σοφό λαό που τον ψήφισε. Ωραία. Είναι τόσο απλά τα πράγματα. Ο Φίλης, ο Υπουργός Παιδείας δηλαδή, για το ΦΠΑ 23 ή 13%, είπε ότι στα 7.000 τι είναι να πληρώσει κάποιος άλλα 700 ευρώ. Είναι εύκολα τα 700 ευρώ. Φυσικά το 23% στα 700 είναι 1.610 και το 700 στο... Ξεχνάει. Μπερδεύεται ο κόσμος ότι δεν μιλάμε. Που δεν είναι αυτή η πραγματικότητα, δεν υπάρχουν μόνο αυτής της ταχύτητας ιδιωτικά σχολεία. Ξεχνάει όμως να πει και το υπόλοιπο, που δεν είναι μόνο τα ιδιωτικά σχολεία, είναι τα φροντιστήρια ξένων γλωσσών, είναι τα φροντιστήρια μέσης εκπαίδευσης, είναι οι σχολές χορού, εν πάση περιπτώσει οι ιδιωτικές σχολές, είναι τα ΙΕΚ. Είναι οι ιδιωτικές σχολές που έρχονται παιδιά άνω των 18 και αρκετά από αυτά εργάζονται για να πληρώσουν τα δίδακτρα. Μου επιτρέπεις λόγω ότι είμαι και στην Media Studies, έτσι. Είναι και ιδιωτικές σχολές που δεν έρχονται τα πιο εύπορα παιδιά. Γιατί τα πιο εύπορα παιδιά, αν ήταν, ξέρουμε πολύ καλά ότι φεύγουν και στο εξωτερικό. Αλήθεια, δεν έχετε εύπορους. Έχουμε και από αυτούς. Δουλεύουν τα παιδιά σας. Δουλεύουν πάρα οι πολλά παιδιά. Σας. Και έχουν πρωινή βάρδια και έρχονται το απόγευμα να κάνουν τη σχολή για να αλλάξουν το μέλλον τους. Και κάποιοι άνθρωποι σε αυτό το κομμάτι θέλουν να το στερήσουν το όνειρο αυτό. Εμείς βέβαια δεν τους επιτρέψουμε. Θα προσπαθήσουμε να κάνουμε ό,τι καλύτερο για τα παιδιά. Νομίζω ότι 23% ΦΠΑ στην ιδιωτική εκπαίδευση είναι λίγο άδικο. Πιο σωστό θα ήταν ένα 50% ειδικός φόρος στην παιδεία ή κάτι τέτοιο. Μάλιστα. Ξέρεις τώρα, καταλαβαίνεις εδώ τι γίνεται. Πάμε λίγο και στο επόμενο. Πάμε στο τέλη κυκλοφορίας. Το ισοδύναμο. Το ισοδύναμο έχει 19.029 αναφορές. Εδώ όμως έχει και την περισσότερη πλάκα το τι συμβαίνει στα social media. Πάμε να δούμε μερικά tweets. Διαβάζω για αυξήσεις έως και 200 ευρώ στα τέλη κυκλοφορίας. Δίπλωμα για γαϊδούρι υπάρχει. Θα φορολογήσει πολύ τη Σαντορίνη, να ξέρεις. Δίνεις, για τα γαϊδούρια. Σε παρακαλώ πολύ. Δεν θέλω να είμαστε συμμέτοχοι για τίποτα. Να μην δώσουμε ένα καλό ισοδύναμο, σε παρακαλώ. 450 ευρώ τέλη κυκλοφορίας για όλους ανεξαιρέτως για αυτοκίνητα έως 1996 κυβικά. Αριστερά δεν ήθελες, για ξυλώσου τώρα. Και αμέσως μετά. Επόμενο. 450 ευρώ τέλη κυκλοφορίας για όλους. Αυτοί που έχουν αυτοκίνητο δεν μας ψηφίζουν. Είναι το γνωστό που έχει πει κι άλλος υπουργός. Τέλη κυκλοφορίας και στα ποδήλατα. Ακόμα και στα παιδικά. Έχουμε και πολλούς ποδηλάτες. Σοβαρά, είναι ένα ισοδύναμο που αυτό μπορούμε να σκεφτεί. Και ειδικά στα παιδάκια. Έχουμε. Τόσα παιδικά ποδήλατα. Όχι, αυτό είναι μια καλή σκέψη. Αυτό είναι μια καλή ιδέα, πρέπει να το σκεφτούμε. Πάμε και στο επόμενο. Ο κύριος Φλαμπουράρης. Με 11.598 αναφορές. Ο υπουργός εδώ αρχίζει και τα σπάει στα social media. Μάλιστα. Πάμε να δούμε λίγο γιατί. Γίνεται talk of the town. Talk of the town, όχι of the land, of the whole land. Of the whole land. Of the country. Ρώτησε τον Ιψάκη μου, τι θες να γίνεις όταν μεγαλώσεις? Φλαμπουράρης μου απάντησε. Και γιατί, πάμε να δούμε. Δεν είπαν ότι θα ελάφρυναν τα χρέη των πολιτών. Ορίστε, ξεκίνησε ο άνθρωπος. Ο Φλαμπουράρης δεν είναι πολίτης. Τι θέλετε τώρα? Δεν καταλαβαίνω αυτή την αιμονή σας και πάμε στο επόμενο. Θα αλλάξουμε παρελάσεις. Σου έχω και πολύ ωραία φωτογραφία, όπως βλέπεις, έτσι. Για μένα, για σένα. Για όλους. Για τους άνδρες. 36.336 αναφορές για τις παρελάσεις. Και πάμε να δούμε μερικά. Αν σας πειράζουν τα μήνυ στις παρελάσεις, λέω στους κυρίους και στις κυρίες που τους περάζουν, ας μαζέψουμε υπογραφές για μπουργκες. Εντάξει, νομίζω ότι το ξεφτιλίζουμε τώρα κι εμείς. Είμαστε των άκρων. Δηλαδή, είναι σεξιστικό από τη μία να πεις ότι τι φοράνε φούστες, γιατί είναι κορίτσια και θα φορέσουν φούστες. Από την άλλη, το να έρχεται η φούστα μέχρι εδώ και να είναι όπως η κοπέλα απάντησε χθες στο Facebook ότι περπατώντας μου ανέβηκε και εν πάση περιπτώσει μπορεί να υπάρξει ένα ατύχημα. Ξεκινάμε όλοι και λογοκρίνουμε. Να φάβουμε πια σε αυτή τη χώρα. Αμάν, λοιπόν, πάμε. εντάξει. Ρε, οι Συριζέοι που φώναζαν για κατάργηση των παρελάσεων χθες ήταν στις παρελάσεις. Πολύ μούγκα έπεσε. Και στο επόμενο. Απασχόλησε, βλέπω, το θέμα με τις παρελάσεις. Το θέμα με τις παρελάσεις είναι ότι διονύζεται αυτό το
ευγονικό στερεότυπο ψηλή πρώτα. Και Λοιπόν, πρώτη. Θέλω να με πάρεις back. Take me back. Λοιπόν, αυτό είναι να το take με πας me back. πίσω. Πώς ξεκινάω. Flashback. Εδώ. Με την υπέροχη Προσγείωσέ με. εικόνα. Και άφησέ με εκεί. Κοπανάω το μικρόφωνο, συγγνώμη. Τι είναι ένα hashtag το οποίο εμφανίζεται... Τι είναι το take me back, ναι, το έχω δει. Πολύ στο Instagram, περισσότερο στο Instagram. Γιατί έχει να κάνει με εικόνα, έτσι. Και άρα το social media, το media για την εικόνα είναι το Instagram. Εδώ λοιπόν, βάζοντας το hashtag take me back, είναι το hashtag της νοσταλγίας. Πού θέλουμε να πάμε. Εδώ λοιπόν, κοίτα μια ωραία φωτογραφία τώρα. Τόσο μπλε, τόσο πραγματικό. Εδώ. Take me back. Πήγαινε μέσα αυτό το μπλε. Έτσι. Ναι. Και αμέσως μετά, εγώ λέω εδώ. Τι λες. Εδώ. Εδώ είναι μια φωτογραφία που ο Χρήστης λέει στον φίλο του που έχει φύγει στο εξωτερικό: σε περιμένω να πάμε πίσω εδώ. Τώρα τι έγινε εκεί είναι κάτι άλλο. Δικό μου θέμα, δεν μας απασχολεί. Πολύ ωραίο είναι το μέρος. λίγο μυστήριος. Έτσι. Ναι. Πάμε και στην επόμενη. Και εδώ. Κοίτα. Έτσι. Και εδώ. Εδώ μια καταπληκτική φωτογραφία από την Ιθάκη. Έτσι. Πέτρο. Και εδώ. Είμαστε εντάξει. Και εδώ. Και η αμέσως επόμενη. Ναι. Και άλλη μία θέλουμε. Άλλη μία. Όχι, άλλες δύο. Έχω κι εγώ μία για μένα. Άλλες δύο. Πάμε στο επόμενο. Άλλες δύο. Έχουμε ξεφύγει πάρα πολύ από το χρόνο. Ωραία. Έτσι, καταπληκτική φωτογραφία. Εδώ. Θέλει να γυρίσει πίσω η συγκεκριμένη χρήστρια στα Κύθυρα. Έτσι, και θα πάμε στο πιο ωραίο νησί που υπάρχει στον κόσμο. Έτσι, με λιμάνια απίστευτα που τραβάνε πάρα πολλά καράβια. Εδώ λοιπόν, σε αυτή τη φωτογραφία, πάμε take me back. Εγώ εδώ θα πάω. Αυτός είναι ο προορισμός μου. Και αυτός είναι ο προορισμός. Ναι. Αυτό το μπλε είναι καταπληκτικό. Το μπλε είναι που σ' αρέσει. Το μπλε, αυτός ο αφρός είναι ασύλληπτος. Θέλω να είμαι στον αφρό, ρε παιδί μου. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ, Φώτη Βασιλείου. Εγώ σε ευχαριστώ. Καλημέρα. Τα λέμε την επόμενη Παρασκευή. Βεβαίως. Λέει pavlaout.gr για πάρα πολλές ακόμα εικόνες από Take Me Back και πολλά άλλα. Και πολλά ένφια και πολλά τελκυκλοφορίας και πολλά. Σε ευχαριστώ Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλό Σαββατοκύριακο. Καλό Σαββατοκύριακο.